ακούσαμε ένα μπουμ και βγήκαμε, ανεβήκαμε πάνω και είδαμε αυτό το χάλι εδώ. Η Αφροδίτη Καραγκιοζίδη περιγράφει πόσο τυχεροί στάθηκαν εκείνη και ο σύζυγός της. Έφυγαν από το σπίτι τους για να πάνε σε μια κηδεία λίγα λεπτά πριν ένας τεράστιος βράχος καταπλακώσει το υπόστεγο της αυλής. Πολύ τυχεροί ήμασταν, γιατί μισή ώρα πριν, ένα τέταρτο μάλλον πριν, ήμασταν μέσα στα γκαράζ και βγήκαμε και φύγαμε από κάτω στην κηδεία. Το απίστευτο περιστατικό συνέβη στα πιτσίδια του Ηρακλείου της Κρήτης. Ο εκοφαντικός θόρυβος τρόμαξε τους κατοίκους, οι οποίοι νόμιζαν αρχικά πως πρόκειται για σεισμό, μέχρι που αντίκρισαν τον βράχο και τις καταστροφές που προκάλεσε στο υπόστεγο, αλλά και σε 4 αυτοκίνητα αντίκες και μία μηχανή. Ήμουνα μέσα στο σπίτι και ακούω ένα βουβου σαν να κάνει σεισμό και μετά ένα θόρυβο πολύ δυνατό. Βγαίνω έξω, λέω κάτι έσκασε, δεν γίνεται. Αφού τα ακούσαν και από κάτω, ήταν κηδεία και τρελαθήκαν οι άνθρωποι. Είναι πάρα πολύ τυχεροί. Αν ήταν λίγο πιο κοντά το σπίτι, που θα υπήρχε πρόβλημα να μπουν μέσα στο ήχημα. Οι κάτοικοι του χωριού ανησυχούν, καθώς η περιοχή από την οποία αποκολλήθηκε ο βράχος είναι αμμώδης και υπάρχει ο κίνδυνος, όπως λένε, το περιστατικό να επαναληφθεί. Αμμώδη είναι αυτά όλα. Λίγο με τη βροχή, λίγο με λίγο ένα σεισμό, υπάρχει πρόβλημα. Σίγουρα πρέπει να γίνει κάτι. Γιατί να φεθούμε στο έλεος του Θεού. Οι τοπικοί φορείς του χωριού έσπευσαν στην περιοχή, ενώ το αίτημα των κατοίκων προς το Δήμο Φεστού είναι να επισκεφθεί την περιοχή γεωλόγος.